Βρισκόμαστε σήμερα στη γέφυρα Craigavon, η οποία καλύφθηκε με το Bird Free πριν από 2 χρόνια. Το πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί ήταν τα περιστέρια που λέρωναν το πεζοδρόμιο, προκαλώντας προβλήματα υγείας και ασφάλειας για πεζούς και ποδηλάτες. Ο Μάρτιν Ράιλι, μέλος του Συμβουλίου Darien Straban για το Waterside, αγωνίζεται για μέτρα ώστε να σταματήσουν τα περιστέρια να λερώνουν το πεζοδρόμιο από τότε που ήταν δήμαρχος το 2013. Μάρτιν, παρακαλώ. Αυτή η περιοχή είναι ένας χώρος όπου το Συμβούλιο έχει επενδύσει σημαντικά για τη βελτίωση της πρόσβασης στις πράσινες διαδρομές και την ενθάρρυνση των ανθρώπων να χρησιμοποιούν τα ποδήλατά τους και να βγαίνουν για περπάτημα. Δυστυχώς, η ακαθαρσία από τα περιστέρια δημιουργούσε μεγάλο πρόβλημα για όσους ποδηλατούσαν. Περπατάω σε αυτή την περιοχή. Ευτυχώς, από τότε που τοποθετήθηκε το Bird Free στη γέφυρα, είχαμε δραματική μείωση στα περιστατικά που αναφέρθηκαν στο Συμβούλιο και η περιοχή έχει γίνει πολύ πιο ασφαλής για πεζούς και ποδηλάτες. Το Συμβούλιο επένδυσε στις πράσινες διαδρομές γύρω από την πόλη και πραγματικά θέλαμε να ενθαρρύνουμε τον κόσμο να αφήσει τα αυτοκίνητα, να πάρει τα ποδήλατα και να βγει για περπάτημα. Και αυτό όμως λειτουργούσε μόνο αν υπήρχε ένας ασφαλής χώρος για να το κάνουν. Δυστυχώς, το πρόβλημα με τα περιστέρια δημιουργούσε δυσκολίες τόσο σε όσους έσπροχναν καροτσάκια όσο και στους ποδηλάτες. Δυστυχώς, υπήρξε ένα περιστατικό όπου ένας ποδηλάτης έπεσε από το ποδήλατό του και τραυμάτισε το χέρι του με την τοποθέτηση του Bird Free στη γέφυρα Craigavon. Το Υπουργείο Υποδομών έλυσε αυτό το πρόβλημα και έχουμε δει σημαντική μείωση στα ζητήματα, με αποτέλεσμα ποδηλάτες και πεζοί να μπορούν πλέον να χρησιμοποιούν την περιοχή και να απολαμβάνουν τις πράσινες διαδρομές όπως ακριβώς πρέπει. Επισκεφτείτε το birdfree.com για να μάθετε περισσότερα. Για περισσότερες ενημερώσεις, εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube